Καλή φάση. Ωραία. Το κοριτσάκι σας έπαιζε. Έπαιζε μπαλκόνι με μπαλκόνι. Ναι. Εμείς μένουμε εδώ και αυτό δεν είναι. Δεν έβγαινε. Όχι, δεν έβγαινε. Παίζανε από εδώ. Ο μπαμπάς ήταν πολύ αυστηρός. Ο μπαμπάς ήταν ένας άνθρωπος που δεν ξέρω αν έχει μια φορά. Ήταν, δεν έβγαινε, δεν έβγαινε. Ένα γεια, δεν έβγαινε τίποτα. Γενικά τι στάση είχε, ισχύει αυτό για τα παντζούρια, τι έκανε. Δηλαδή, ναι, ισχύει, μια χαρά ισχύει. Δηλαδή, εγώ το είπα και έτσι είναι. Δηλαδή, κάθε μέρα τα παντζούρια του ήταν κλειστά, τραβημένα. Συναναστροφές με τη γειτονιά είχαν. Δεν έβλεπα να έχουν. Έμπαιναν στο αμάξι, φεύγανε και ξαναγυρνούν. Εσείς τι είδατε το μεσημέρι. Δεν έχω δει, γιατί ήμουν στη δουλειά και την ώρα που ήρθα εγώ ήδη ήταν. Τι είδατε όταν ήρθατε. Δύο ασθενοφόρα, αστυνομία πολύ. Και ότι έφυγε μάνα της μέσα στον ένα στενοφόρο και φώναζε «Χρύσα, χρύσα, σημαίνει». Ότι το ξέρε τώρα ακριβώς, δεν ξέρω. Αυτά, δεν ξέρω τώρα. Το παιδάκι σαν παιδάκι τώρα, πρώτη δημοτικού, ναι. Τότε το βλέπατε κάτω στην αυλή, καθόλου δηλαδή, δεν έπαιζε. Καθόλου, απλά εγώ από όσο το είδα από εδώ, γιατί ήμουν πάνω, ήταν πολύ καλό κορίτσι. Τέλειο κορίτσι. Δηλαδή μίλησε με τη δικιά μου και οπότε δεν είχε πρόβλημα. Μίλησε με τη δικιά μου ενώ τελευταίες 10 μέρες. Μην φανταστείς ότι παλιά έβγαινε έξω. Και χθες παίζανε από τα μπαλκόνια. Και χθες ακριβώς στις 3 η ώρα παίζανε μαζί. Μπαλκόνι με μπαλκόνι, ναι. Και ήσυχα βέβαια. Όποτε είχε πρόβλημα, τους έβαζε μέσα και τραβούσε τα παντζούρια. Τι μπορεί να δίνει σε αυτή την πράξη. Δεν μπορώ να καταλάβω, ήταν σας λέω ένα μυστικό. Εγώ έλεγα μέσα στη σπίτι μου με τη γυναίκα μου μαζί ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ σκληρός. Δεν λέει ούτε γεια ούτε τίποτα. Αυτό και από όσο κατάλαβα σήμερα ήταν αστυνομικός. Mm.